Έμαθα τυχαία ότι έχω πέτρες στη χολή. Τι πρέπει να κάνω? Είναι μια ερώτηση που συναντώ συχνά. Πράγματι, οι πέτρες στη χολή συχνά ανιχνεύονται τυχαία σε εξετάσεις όπως η περιχογράφημα κοιλίας, που είχε γίνει για κάποιον άλλον λόγο, σε μια άλλη ιατρική διερεύνηση. Το τι πρέπει να κάνετε εξαρτάται από τα συμπτώματα και την κλινική εικόνα σας. Πρώτον, αν δεν έχετε συμπτώματα, συνήθως δεν χρειάζεται θεραπεία. Πολλοί άνθρωποι με πέτρες στη χολή που δεν προκαλούν ενοχλήσεις δεν θα εμφανίσουν ποτέ πρόβλημα. Ίσως χρειάζεται απλώς κάποιος περιοδικός έλεγχος και προσοχή στη διατροφή. Υπάρχουν όμως εξαιρέσεις, π.χ. πολύ μεγάλες πέτρες ή συνύπαρξη πολύποδα στη χολιδόχο κίστη. Ή σε ορισμένες παθήσεις όπως δρεπανοκυταρική ανεμία, τότε μπορεί να συστηθεί προληπτική αφαίρεση. Δεύτερον, αν έχετε συμπτώματα όπως είναι ο πόνος στο δεξιό άνω μέρος της κοιλιάς ή στο επιγάστριο, που μπορεί να αντανακλά στην πλάτη ή στον ώμο και να συνοδεύεται από ναυτία ή εμετό. Σε αυτή την περίπτωση, η θεραπεία είναι χειρουργική αφαίρεση της χολής, συνήθως λαπαροσκοπικά. Τότε τι πρέπει να κάνετε μαθαίνοντας ότι έχετε πέτρες στη χολή σε εξέταση που έγινε για άλλον λόγο? Κλείστε ραντεβού με τον γιατρό για να αξιολογήσει την εξέταση που είχατε κάνει, για να συζητήσετε μαζί του αν χρειάζεται κάποια παρακολούθηση ή περαιτέρω έλεγχος. Δεν χρειάζεται θεραπεία αν δεν υπάρχουν ενοχλήσεις, αλλά πρέπει να προσέχετε τη διατροφή σας, αποφεύγοντας τα λιπαρά, τα τηγανιτά και τα βαριά γεύματα, γιατί μπορεί να προκαλέσουν κρίση πόνου. Και πότε πρέπει να ξαναπάτε στο γιατρό? Όχι επειγόντως, αλλά σε τακτική βάση. Αν έχετε ενοχλήματα στο δεξί πάνω μέρος της κοιλιάς ή στο στομάχι, ειδικά μετά από λιπαρό φαγητό. Και αν έχετε επαναλαμβανόμενη δυσπεψία, φουσκώματα ή ναυτία. Για αξιολόγηση μήπως χρειάζεται χειρουργική επέμβαση εφόσον υπάρχουν συχνά συμπτώματα. Πότε πρέπει να ζητήσετε επειγόντως ιατρική βοήθεια? Δεν επιτρέπεται καμία αμέλεια και πρέπει να αναζητήσετε αμέσως ιατρική βοήθεια. Όταν έχετε έντονο, παρατεταμένο πόνο στην κοιλιά, ιδίως πάνω δεξιά, πυρετό, κίτρινο δέρμα ή εμετό. Επειδή αυτά τα συμπτώματα μπορούν να είναι εκδήλωση μιας επιπλοκής στη χολή στο πάγκρεας. Και τέλος, είναι σημαντικό να ξέρετε ότι αν είστε εντελώς ασυμπτωματικός, πιθανότατα δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα πέρα από παρακολούθηση. Αν εμφανιστούν συμπτώματα, η συνηθέστερη και οριστική θεραπεία είναι η λαπαροσκοπική χολοκυστεκτομή.